Η ιδέα της αθανασίας απασχολεί τους ανθρώπινους πολιτισμούς εδώ και χιλιάδες χρόνια. Τον καθένα με ξεχωριστό τρόπο. Κανένας πολιτισμός όμως δεν την παρουσίασε με θεαματικότερο τρόπο από τον αρχαίο Αιγυπτιακό. Πριν από 5.000 χρόνια, οι Αιγύπτιοι αφιέρωσαν το μοναδικό πνεύμα τους στην εξερεύνηση της μεταθανάτιας ζωής, αφήνοντας πίσω τους χιλιάδες αναπάντητους γρίφους. Η έρημος όμως φανερώνει τα κρυμμένα μυστικά της και μας φέρνει για πρώτη φορά αντιμέτωπους με τους μυστηριώδεις τεχνίτες των πυραμίδων. Ταυτόχρονα, σε μακρινά εργαστήρια, οι επιστήμονες δεν αφήνουν τίποτα ανεξερεύνητο στην προσπάθειά τους να κατανοήσουν την αιγυπτιακή αντίληψη περί θανάτου. Όπως ποτέ άλλοτε, η σύγχρονη έρευνα δίνει νέα ζωή στα μυστικά των Φαραώ. Πριν από 45 αιώνες, ένα από τα μεγαλύτερα ανθρώπινα θαύματα πρόβαλε στην έρημο της Αιγύπτου. Οι τρεις βασιλικοί τάφοι των Φαραώ, κτισμένοι με περισσότερους από 6 εκατομμύρια ασβεστολιθικούς ογκόλιθους, χρειάστηκαν μόλις 70 χρόνια για να ολοκληρωθούν. Η απουσία της μοντέρνας τεχνολογίας δεν εμπόδισε τους εργάτες να μεταφέρουν τους ογκολίθους. Έτσι, ένας νέος ογκόλιθος βάρους 2,5 τόνων κατά μέσο όρο έμπαινε κάθε 2 λεπτά στο μνημείο. Αυτό μοιάζει τόσο ακατόρθωτο που πολλοί θεωρούν ότι οι Αιγύπτιοι διέθεταν μυστηριακές γνώσεις που χάθηκαν με τον καιρό ή ακόμα ότι τους βοήθησαν εξωγήινοι. Σήμερα, νέα στοιχεία από την περιοχή της Γκίζας έρχονται στο φως για να απαντήσουμε σε ένα πανάρχαιο γρίφο. Ποιος έκτισε τις πυραμίδες και πώς? 2 αιώνες ανασκαφών αποκάλυψαν πυραμίδες, τάφους, ναούς, αγάλματα, επιγραφές και ανάγλυφα. Πού πήγαν όμως οι άνθρωποι? Ο Μάρκ Λέινερ είναι καθηγητής Αιγυπτιακής Αρχαιολογίας στο Ίδρυμα Ανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Σικάγο. Με το έργο του, η έρευνα εδώ έστρεψε το βλέμμα της από τα μνημεία στον άνθρωπο. Για πρώτη φορά, οι ανασκαφές μας προσπαθούν να ρίξουν φως στις ζωές των απλών ανθρώπων και στον τρόπο της δικής τους ταφής, σε αντίθεση με τους αριστοκράτες και τον βασιλιά που υπηρετούσαν. Νέα στοιχεία ανέτρεψαν ό,τι γνωρίζαμε μέχρι σήμερα για την κατασκευή των πυραμίδων. Για ολόκληρους αιώνες πιστεύαμε ότι οι εργάτες των πυραμίδων ήταν δούλοι. Το Χόλιγουντ φρόντισε να μεγαλοποιήσει το μύθο των σκλαβωμένων εργατών που λύγιζαν κάτω από το μαστίγιο. Το 1990 όμως, μια απίστευτη ανακάλυψη γκρέμισε το μύθο για πάντα. Ένας έφυπος επισκέπτης στάθηκε η αιτία να ξεκινήσει μια νέα εποχή στην έρευνα για τους αρχαίους Αιγυπτίους. Η οπλή του αλόγου του βυθίστηκε στην άμμο αποκαλύπτοντας τη θολωτή οροφή ενός σφραγισμένου τάφου από την εποχή των Φαραώ. Στο εσωτερικό βρισκόταν η αιωνιότητα. Η πολύχρωμη επίστρωση που κάλυπτε το θάλαμο άρχισε να αποσυντίθεται τη στιγμή που ήρθε σε επαφή με τον αέρα της ερήμου. Για λίγο όμως ακτινοβολούσε τόσο όμορφα όσο και ο τάφος ενός βασιλιά. Ο άνθρωπος όμως που βρισκόταν θαμμένος εδώ δεν ήταν βασιλιάς, αλλά ούτε και ευγενής. Ήταν εργάτης. Σύμφωνα με τον δόκτορα Ζάχη Χαουάς, γενικό διευθυντή της περιοχής της Γκίζας, το σχέδιο και η κατασκευή του τάφου υποδηλώνουν ότι ο νεκρός σίγουρα δεν ήταν σκλάβος. Κρίνοντας από το μέγεθος του τάφου, το μοναδικό σχήμα της θολωτής οροφής και την εσωτερική επίστρωση,
Πιστεύω ότι εδώ βρίσκεται ο εργοδηγός. Ήταν ο άνθρωπος που φρόντιζε οι εργάτες να ζουν σε αξιοπρεπείς συνθήκες, να πηγαίνουν νωρίς το πρωί στη δουλειά, να επιστρέφουν το βράδυ, να κατοικούν στο χωριό και συγχρόνως, όταν πέθαιναν, να έχουν το δικό τους χώρο ταφής. Τους επόμενους μήνες της ανακάλυψης του θολωτού τάφου, ο Δόκτωρ Χαουάς και η ομάδα του έφεραν στο φως περισσότερους από 250 τάφους στην ίδια περιοχή. Είχαν ανακαλύψει ένα ολόκληρο νεκροταφείο εργατών. Ο θολωτός τάφος του αρχιεργάτη περιβάλλεται από τα μνήματα των διακεκριμένων υφισταμένων του. Οι τάφοι των εργατών κατανέμονταν σύμφωνα με την κοινωνική τους θέση, όπως ακριβώς και εκείνη των Φαραώ και των Ευγενών. Ο Δόκτωρ Χαουάς ανακάλυψε ότι τα ιερογλυφικά σε κάποιους τάφους ανέφεραν επαγγελματικούς τίτλους, μια ακόμα απόδειξη ότι οι αρχαίοι κτίστες της Γκίζας ήταν τεχνίτες με κύρος. Βρήκαμε 3 τυφλές εισόδους, πάνω στις οποίες υπήρχαν ζωγραφισμένες στήλες. Εδώ υπήρχαν και οι τίτλοι τους με ιερογλυφικά που επεξηγούσαν ότι Χέρπ Γέριους σημαίνει υπεύθυνος κατασκευής τάφων και Σέχατς Γέριους επόπτης κατασκευής τάφων. Στη διάρκεια της ανασκαφής, οι αρχαιολόγοι έκαναν ακόμα μια ανακάλυψη που επιβεβαίωσε την κοινωνική θέση των εργατών. Όπως οι βασιλείς, έτσι και οι κτίστες φρόντιζαν να συντροφεύονται από κάποια έργα τέχνης στην αιωνιότητα. Λεπτομερείς εγχάρακτες παραστάσεις, ιερογλυφικά και αγαλματίδια μας δίνουν μια εικόνα για τη μορφή των εργατών. Η εικόνα τους άρχισε να γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρη για τον Χαουάς και την ομάδα του. Τίποτα όμως δεν τους είχε προετοιμάσει για αυτό που θα ανακάλυπταν αργότερα. Η στιγμή που οι σύγχρονοι εργάτες θα συναντούσαν στη σκιά των πυραμίδων τους αρχαίους προκατόχους τους είχε φτάσει. Η ιατροδικαστική εξέταση των οστών αποκάλυψε μια εικόνα γεμάτη δοκιμασίες και θυσίες. Μια εικόνα πραγματικής εξάντλησης και μόχθου. Μελετώντας τα οστά, ανακαλύψαμε ότι οι περισσότεροι άντρες στο νεκροταφείο είχαν καταπονημένα τα οστά της πλάτης τους, αποτέλεσμα της καθημερινής μεταφοράς ογκολίθων ή της εργασίας στις πυραμίδες και στους τάφους. Η αρχαιολογία δεν φέρνει πάντοτε στο φως χρυσά ευρήματα και τάφους σαν του βασιλιά του Τανχαμών. Και τα ευρήματα αυτά δεν μας διαφωτίζουν ποτέ για τους απλούς ανθρώπους και για τον τρόπο ζωής τους. Το νεκροταφείο αυτό όμως μας εξοικειώνει με τη λάσπη και την άμμο. Και κάθε κόκκος άμμου, κάθε κομμάτι πέτρας, κάθε κεραμικό όστρακο αναπλάθει την αρχαία ιστορία και μας πληροφορεί για τους ανθρώπους αυτούς. Σήμερα η ζωή στην Γκίζα προχωρεί ακόμα σύμφωνα με τους αρχαίους ρυθμούς της ερήμου. Σύγχρονοι Αιγύπτιοι εργάζονται τώρα εδώ
αποκαλύπτοντας αργά τις ζωές των προγόνων τους. Mohammed Morsi. Andum. Sabah al-khair. Ali Camel. Salik Rago yani road. Οι εργάτες που δουλεύουν εδώ σήμερα είναι ελάχιστοι μπροστά στους δεκάδες χιλιάδες που απασχολούνταν στην κατασκευή της πυραμίδας. Ο Μαρκ Λέινερ γνώριζε ότι ένα τεράστιο εργατικό δυναμικό θα πρέπει να υποστηριζόταν από μια ολόκληρη πόλη. Πού βρίσκονταν τα λείψανα αυτής της Μητρόπολης όμως? Η αποκάλυψη ενός αρτοποιείου έφερε τους ανασκαφείς για πρώτη φορά σε επαφή μαζί της. Όπου και αν σκάψουμε στην έρημο, βρίσκουμε πλήθος ενδείξεων κατασκευής ψωμιού. Και μιλάμε για άπειρα καρβέλια. Αν κάπου υπάρχει τόσο ψωμί, η μπύρα δεν βρίσκεται μακριά. Και αν κάπου υπάρχουν ψωμί και μπύρα, υπάρχουν και άνθρωποι. Πράγμα που σημαίνει ότι η κατανάλωση εδώ ήταν μεγάλη. Ο Λέινερ και η ομάδα του βρήκαν τεράστιες λεκάνες για την προετοιμασία της ζύμης και εκατοντάδες ταψιά. Ζητούμε συγγνώμη από αυτό το δοχείο. Εδώ και 5.000 χρόνια βρισκόταν εδώ απείραχτο. Όμως δεν υπάρχει τρόπος να το βγάλουμε ολόκληρο. Όσο περισσότερα αποκάλυπταν οι αρχαιολόγοι, τόσο πιο γνώριμο έμοιαζε το αρτοποιείο. Η μορφή του ήταν οικία. Εδώ και χρόνια οι Αιγυπτιολόγοι στηρίζονταν στον τάφο του αξιωματούχου Τη στη Σακάρα για τις λεπτομέρειες της καθημερινότητας της εποχής των Φαραώ. Έξοχες τοιχογραφίες αναπαριστούν ένα μεγάλο φάσμα δραστηριοτήτων. Απεικονίζεται ο τρόπος ηθοποιίας των Αιγυπτίων και η γραμμή παραγωγής ψωμιού ικανή να καλύψει τις διατροφικές ανάγκες χιλιάδων ανθρώπων. Η απεικόνιση ταιριάζει απόλυτα με το αρτοποιείο του Λέινερ. Το εκπληκτικό είναι ότι τα αποτελέσματά μας επιβεβαιώνονται από τις τοιχογραφίες. Είναι σαν να έχουμε στα χέρια μας ένα λεπτομερή κατάλογο, στον οποίο ανατρέχουμε κάθε φορά που ανακαλύπτουμε κάτι. Είναι μια ωραία συγχώνευση κειμένου, εικόνας και αρχαιολογικών ευρημάτων. Κομμάτι-κομμάτι, οι αρχαιολόγοι συναρμολογούν το περίγραμμα του αρχαίου εργοτάξιου. Η έρημος κρύβει ζηλότυπα τα περισσότερα στοιχεία. Μερικά όμως υπάρχουν εκεί ολοφάνερα και περιμένουν απλά να κατανοήσουμε το νόημά τους. Ο Δόκτωρ Λέινερ έκανε την ίδια διαδρομή εδώ και χρόνια χωρίς ουσιαστικά να την παρατηρεί. Όταν όμως οι ανασκαφές αποκάλυψαν ότι το μεγαλύτερο μέρος του συγκροτήματος ήταν θαμμένο στην άμμο, ο Λέινερ επανεξέτασε τη σημασία της. Κάτι που αρχικά έμοιαζε με έναν μικρό τοίχο ύψους 3,5 μέτρων, στην πραγματικότητα ήταν ένα γιγαντιαίο τείχος που κάποτε υψωνόταν 9 μέτρα πάνω από την έρημο. Δεν κατασκευάζεις μια πύλη ύψους 8 μέτρων για να περνούν καθημερινά εργάτες. Η είσοδος οριοθετεί μια περιοχή που πρέπει να ήταν πραγματικά ισχυρή, αυτή των πυραμίδων, δηλαδή των τάφων, των ναών και των τάφων της αριστοκρατίας. Πιστεύουμε ότι το τείχος αποτελεί ένα όριο ανάμεσα στην ιερότητα αυτής της περιοχής και στην πέτρα, τη λάσπη, το χαλίκι του νότου, καθώς και όλων εκείνων που ζούσαν εδώ, αλλά πρόσφεραν τις επίγειες υπηρεσίες τους στη βόρεια πλευρά του τείχους. Και πιστεύω όλο και περισσότερο ότι η περιοχή αυτή ήταν το εμπορικό κέντρο της Αιγύπτου την εποχή των πυραμίδων. Ο Λέινερ πιστεύει ότι σύντομα θα βρεθεί σε αυτή την πλευρά του τείχους ένα μεγαλοπρεπές παλάτι ή ακόμα και μια βασιλική κατοικία.